καλωσορίζει στη σημερινή του εκδήλωση. Σας εύχεται χρόνια πολλά και καλή θέαση στους ηπικούς αγώνες που θα ακολουθήσουν. Πριν αναφερθούμε αναλυτικά στο πρόγραμμα των σημερινών υποδρομιών, θα ήθελα να καλέσω τον σεβαστό πατέρα Αθανάσιο για την τέλεση του καθιερωμένου αγιασμού της πίστας των υποδρομιών, των αναβατών και των αλόγων. Πάτερ, έχετε το λόγο. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων παπτίσας και της εν της μνήμασιν ζωήν καησάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων παπτίσας και της εν της μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος. Έλα κόρη μου! Έλα κόρη μου! Μπράβο Πανούλη! Πράσινο είναι πρώτο. Μπράβο!